Ας περιηγηθούμε στο Σουλτανάτο του Ομάν και συγκεκριμένα στο κυβερνείο Αλ-Μπουραήμι. Το κυβερνείο Αλ-Μπουραήμι βρίσκεται στο βορειοδυτικό τμήμα του Σουλτανάτου του Ομάν και διακρίνεται για τη σημαντική γεωγραφική του θέση και την ιστορική του σημασία, ενώ είναι γνωστό για τον πολιτιστικό και εμπορικό του ρόλο ανά τους αιώνες και περιλαμβάνει κάστρα, οχυρά και ιστορικά μνημεία που αντικατοπτρίζουν το βάθος της ιστορίας του Ομάν. Το κυβερνείο συνδυάζει καταπράσινες οάσεις και αγροτικές πεδιάδες, καθώς και παραδοσιακά συστήματα άρδευσης και πηγές νερού, ενώ οι κάτοικοι του φημίζονται για τη γεωργία, την κτηνοτροφία, τις τέχνες και τις αυθεντικές βιομηχανίες. Το κυβερνείο περιλαμβάνει 3 επαρχίες, την Αλ-Μπουραήμι, τη Μάχντα και την Αλ-Σουναϊνά. Για διασκέδαση και αναψυχή στα καλύτερα τουριστικά αξιοθέατα του Σουλτανάτου, παρακαλούμε επικοινωνήστε μαζί μας και κλείστε το ταξίδι σας μέσω της εφαρμογής Kaskta Bilandi.